Καλησπέρα σε όσους είναι ήδη εδώ. Θα έλεγα να περιμένουμε έτσι 1-2 λεπτά προκειμένου να μπορέσουν να μπουν και οι υπόλοιποι. Καλησπέρα και πάλι. Θα έλεγα να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Αρχικά, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία όλων σας σήμερα. Το σημερινό webinar αποτελεί μια κοινή προσπάθεια του LawSpot και του Elorus προκειμένου να συζητηθούν ορισμένες προκλήσεις και δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα δικηγορικά γραφεία και κάποιους από τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να αυξήσουν τα έσοδα και την παραγωγικότητά τους αξιοποιώντας την τεχνολογία. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι το σεμινάριο θα βιντεοσκοπηθεί και μετά το τέλος του σεμιναρίου θα λάβετε αντίγραφο στο email σας. Επίσης, αν κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου έχετε οποιαδήποτε απορία, παρακαλούμε πολύ να χρησιμοποιήσετε το κουμπί Q&A για να μας στείλετε τις ερωτήσεις σας. Στο τέλος του σεμιναρίου θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες από αυτές. Σε κάθε περίπτωση, βέβαια, τόσο η ομάδα του LawSpot όσο και η ομάδα του Elorus είμαστε στη διάθεσή σας για να επικοινωνήσετε μαζί μας και μετά το πέρας του σεμιναρίου. Λοιπόν, θα ήθελα να πω αρχικά μερικά λόγια για το LawSpot, για έτσι πολύ σύντομα, για όσους από εσάς δεν μας γνωρίζετε. Το LawSpot είναι η πλέον δημοφιλής ιστοσελίδα νομικού περιεχομένου στο ελληνικό διαδίκτυο. Εδώ και μία δεκαετία περίπου παρέχει έγκαιρη και έγκυρη νομική πληροφόρηση για τις εξελίξεις τόσο εντός της Ελλάδας όσο και εκτός της Ελλάδας. Το προηγούμενο μήνα, τον Απρίλιο δηλαδή του 2024, είχε 850.000 επισκέπτες σε μηνιαία βάση, ενώ στα social media της είχε περισσότερους από 50.000 ακόλουθους. Πρακτικά το LawSpot παρέχει νομική πληροφόρηση, η οποία βεβαίως είναι χρήσιμη για τους επαγγελματίες του νομικού κλάδου, είναι όμως πάρα πολύ χρήσιμη και για τους πολίτες και τις επιχειρήσεις. Το γεγονός αυτό καθιστά το LawSpot ιδανικό περιβάλλον για την προβολή των νομικών υπηρεσιών. Ως δικηγόρος μπορείτε να δημιουργήσετε το επαγγελματικό σας προφίλ στο LawSpot προκειμένου να μπορέσετε να προβάλλετε τις υπηρεσίες σας. Μπορείτε να δημιουργήσετε το επαγγελματικό σας προφίλ δωρεάν. Υπάρχει όμως και η δυνατότητα αναβάθμισης σε διακεκριμένο προφίλ. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα του διακεκριμένου προφίλ? Οι δικηγόροι που το επιλέγουν προβάλλονται κατά προτεραιότητα στο συναφές περιεχόμενο που υπάρχει στο LawSpot. Επίσης, έχουν τη δυνατότητα να εμπλουτίσουν το προφίλ τους με περισσότερες χρήσιμες πληροφορίες και το πιο σημαντικό, έχουν τη δυνατότητα νομικής αρθρογραφίας. Κάθε αναζήτηση πληροφορίας πλέον στο διαδίκτυο γίνεται, όπως ξέρουμε όλοι, μέσω της Google. Και το LawSpot είχε το προηγούμενο έτος, το 2023, ξεπέρασε τις 80 εκατομμύριες εμφανίσεις σε αναζητήσεις στο Google. Συνεπώς, αρθρογραφώντας στο LawSpot, αυξάνετε κατακόρυφα τις πιθανότητές σας, η πληροφορία την οποία θέλετε να μοιραστείτε με το κοινό σχετικά με τους τομείς και τους κλάδους εξειδίκευσής σας, να φτάσει εν τέλει στον ενδιαφερόμενο αποδέκτη. Θα ήθελα να πω ότι για όσους από εσάς θέλετε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας, μπορείτε να βρείτε το link του LawSpot στο chat του webinar. Τώρα, όσον αφορά το σημερινό σεμινάριο και την συνεργασία μας με το Elorus, στο LawSpot επιδιώκουμε να ενισχύσουμε τις υπηρεσίες ενημέρωσης προς την νομική κοινότητα και παράλληλα να διευρύνουμε το εύρος των υπηρεσιών στις οποίες οι δικηγόροι έχουν πρόσβαση. Αυτό ακριβώς είναι και το νόημα του σημερινού σεμινάριου, στο οποίο το Elorus θα μας παρουσιάσει τις πάρα πολύ χρήσιμες λύσεις του σχετικά, τις λύσεις που μπορεί ουσιαστικά να προσφέρει στα δικηγορικά γραφεία.
Ε, από την πλευρά λοιπόν του Ελόρους, η παρουσίαση θα πραγματοποιηθεί από την Μαρκέλα Χιούσεϊ, Customer Success Specialist αφενός, και τον Γιώργο Στρατάκη, συνειδητή του Ελόρους και μηχανικό λογισμικού του Ελόρους. Η ατζέντα του σημερινού σεμιναρίου περιλαμβάνει την παρουσίαση προβλημάτων σχετικά με την οικονομική διαχείριση, σχετικά με την ψηφιοποίηση καθημερινών διαδικασιών και σχετικά με την αποτελεσματική ανάλυση έργων παραγωγικότητας και οικονομικών. Στο τέλος, όπως είπαμε, θα υπάρχει και η δυνατότητα να απαντήσουμε σε κάποιες, όσες περισσότερες μπορούμε, ερωτήσεις. Αρχικά όμως, δεδομένου ότι σκοπός μας είναι να καλύψουμε και να εξετάσουμε ζητήματα που πραγματικά σας απασχολούν, θα θέλαμε να ξεκινήσουμε με ένα poll και συγκεκριμένα να μας απαντήσετε εσείς ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία που αντιμετωπίζετε σχετικά με την οικονομική διαχείριση. Βλέπετε εδώ και τις δυνατές επιλογές που μπορείτε να επιλέξετε, που είναι η ανάλυση κόστους έργων, ανάλυση αποδοτικότητας ομάδας, ανάλυση πωλήσεων εισπράξεων, διαχείριση εσόδων-εξόδων, αυτοματοποίηση εσωτερικών διαδικασιών. Καλησπέρα σε όλους λοιπόν και από εμένα. Τα αποτελέσματα του poll παρουσιάζουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πάμε να ξεκινήσουμε το webinar, εξετάζοντας και μερικά από τα πιθανά προβλήματα που έχουμε συγκεντρώσει και εμείς, τα οποία μπορεί να προκύψουν σε ένα δικηγορικό γραφείο. Η απώλεια εσόδων λόγω ορών που δεν έχουν καταγραφεί είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν πολλές επιχειρήσεις και ειδικότερα ο κλάδος των δικηγόρων. Σε περίπτωση γνωστής δικηγορικής εταιρείας που βρίσκεται ήδη στο πελατολόγιό μας, γνωρίζουμε πως έχανε εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ ετησίως και η απώλεια αυτή οφείλεται κυρίως στο γεγονός ότι η εταιρεία χρησιμοποιούσε Excel αντί για ένα σύγχρονο εργαλείο καταγραφής χρόνου. Το Excel γενικότερα είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για διάφορες εργασίες, ωστόσο όταν πρόκειται για καταγραφή και διαχείριση χρόνου, είναι σίγουρα ανεπαρκές. Υπάρχουν πλέον στην αγορά πολλά σύγχρονα εργαλεία καταγραφής χρόνου που παρέχουν και πιο εξελιγμένες λειτουργίες, όπως η αυτόματη καταγραφή χρόνου εργασίας, η ανάλυση των δραστηριοτήτων και των εργασιών και αναφορές για την αποτελεσματικότητα και την απόδοση της ομάδας. Ένα ακόμη σημαντικό πρόβλημα είναι η λανθασμένη κοστολόγηση των έργων. Η λανθασμένη κοστολόγηση μπορεί να προκύψει λόγω μη συστηματικής καταγραφής χρόνου ή και λόγω έλλειψης οικονομικής παρακολούθησης. Χωρίς την επίγνωση του χρόνου αλλά και των πόρων που αφιερώνονται σε κάθε έργο, οι δικηγορικές εταιρείες μπορεί να υποτιμούν ή και να υπερεκτιμούν το κόστος των υπηρεσιών τους και αυτό φυσικά μπορεί να έχει αρνητικές συνέπειες στην ανταγωνιστικότητα της επιχείρησης, καθώς μπορεί να την οδηγήσει είτε σε χαμηλότερη κοστολόγηση των υπηρεσιών της, σε σύγκριση με το τι θα έπρεπε να κοστολογήσει ώστε να καλυφθούν τα έξοδά της και να έχει κέρδος, είτε σε υψηλότερες τιμές που μπορεί να μην είναι ελκυστικές για τους πελάτες μακροπρόθεσμα. Γενικότερα, η συστηματική καταγραφή χρόνου και η οικονομική παρακολούθηση των έργων είναι πολύ σημαντικά και για την αποτελεσματική διαχείριση των επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, αλλά και για την εξασφάλιση της κερδοφορίας. Στο πρόσφατο παρελθόν χρειάστηκε και εμείς σαν Ελόρους να απευθυνθούμε σε μια μεγάλη συμβουλευτική και δικηγορική εταιρεία για μια δική μας υπόθεση. Σαν απάντηση λάβαμε απευθείας μια προσφορά συνεργασίας για όλο το έργο. Αυτό τι σημαίνει πως έχει γίνει μια σχετική ανάλυση από μέρους τους με βάση την προηγούμενη τους εμπειρία και με βάση τα δεδομένα που ήδη έχουν. Επομένως, γνωρίζουν πολύ καλά πόσες ώρες θα χρειαστούν και για παρόμοιες υποθέσεις. Κάνοντας στη συνέχεια κοστολόγηση της υπηρεσίας τους, μπόρεσαν απευθείας να μας δώσουν μια προσφορά. Απ' την άλλη πλευρά, αν ήταν λάθος τα δεδομένα που είχαν ή αν τα δεδομένα τους ήταν ανεπαρκή, δεν θα είχαν τη δυνατότητα να κάνουν σωστή κοστολόγηση
κινδυνεύοντας με αυτόν τον τρόπο να χάσουν χρήματα. Η συγκεκριμένη συμβουλευτική εταιρεία μπορεί έτσι να καταλήξει σε σωστή κοστολόγηση για το έργο και με αυτόν τον τρόπο να μειώσει και τον κίνδυνο λανθασμένης κοστολόγησης και την πιθανότητα απώλειας χρημάτων για την εταιρεία. Ένα τρίτο μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τόσο οι δικηγορικές από την εμπειρία μας, αλλά και οι περισσότερες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είναι η συστηματική καταγραφή και κατηγοριοποίηση των εξόδων. Μέσω αυτής της διαδικασίας μπορείτε να εντοπίσετε πιθανές περιπτώσεις υπερβολικών αλλά και περιττών εξόδων και να λάβετε και τα απαραίτητα μέτρα για να τα μειώσετε. Για παράδειγμα, εμείς στην Ελόρους χρησιμοποιούμε πολλά εργαλεία αλλά και συνδρομητικές υπηρεσίες για διάφορες εργασίες. Καταγράφοντας και κατηγοριοποιώντας τις συνδρομητικές μας υπηρεσίες και τα εργαλεία αυτά, έχουμε τη δυνατότητα να αναλύσουμε την αποδοτικότητα αλλά και την ανάγκη κάθε μίας από αυτές ξεχωριστά. Εντοπίζουμε έτσι τα εργαλεία που δεν χρησιμοποιούμε και που δεν είναι απαραίτητα για την επιχείρησή μας και αποφασίζουμε αν πρέπει να συνεχίσουμε να τα χρησιμοποιούμε ή αν θέλουμε να σταματήσουμε την συνδρομή μας. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, σαφώς μειώνουμε αρκετά άσκοπα έξοδα. Αντίστοιχα, χρησιμοποιώντας και εσείς κάποιο εργαλείο οικονομικής παρακολούθησης, θα μπορέσετε και να μειώσετε τα έξοδά σας και να εξοικονομήσετε πόρους που μπορείτε φυσικά να επενδύσετε σε άλλους τομείς της επιχείρησής σας. Τέλος, η μη αποδοτική διαχείριση πόρων λόγω λανθασμένου planning ή και έλλειψης οικονομικών δεδομένων είναι ένα ακόμη πρόβλημα που μπορεί να έχει πολύ σοβαρές συνέπειες στην κερδοφορία μιας επιχείρησης. Όταν οι πόροι δεν κατανέμονται σωστά, αποτελεσματικά ή όταν τα έργα δεν ανατίθεται στα κατάλληλα μέλη της ομάδας με βάση τις ικανότητες του καθενός, τότε η εταιρεία ρισκάρει να μην εκμεταλλευτεί πλήρως τις δυνατότητές της και να μην επιτύχει και τη μέγιστη δυνατή απόδοση από τους πόρους της. Επίσης, η ανάληψη περισσότερων ή λιγότερων έργων, υποθέσεων για παράδειγμα, από ό,τι η εταιρεία μπορεί να αναλάβει, ενδεχομένως να οδηγήσει και σε αδυναμία εκπλήρωση των υποχρεώσεων ή και σε λιγότερα έσοδα λόγω μειωμένου αριθμού υποθέσεων. Όπως καταλαβαίνετε, όλα τα προβλήματα που αναφέρουμε φέρουν μειωμένη κερδοφορία που ανάλογα με την περίπτωση μπορεί να μην είναι εμφανές ότι χάνονται χρήματα και αυτό να έχει και άμεσες συνέπειες στα οικονομικά της επιχείρησης. Όπως ανέφερε και η Φάνη νωρίτερα, στο webinar αυτό θα δούμε πώς τα δικηγορικά γραφεία μπορούν να αυξήσουν τα έσοδα και την παραγωγικότητά τους και πιο συγκεκριμένα θα δούμε πόσο σημαντική είναι η ψηφιοποίηση των διαδικασιών, η σωστή κοστολόγηση υπηρεσιών και η ανάλυση παραγωγικότητας της ομάδας, αλλά και αυτή των πωλήσεων και ρευστότητας. Γνωρίζουμε πως όλες οι επιχειρήσεις, πέρα από τη μεγάλη πρόκληση που αντιμετωπίζουν σε σχέση με την ψηφιοποίηση, θα πρέπει να οργανωθούν και κατάλληλα στη ψηφιακή τους μετάβαση. Τα δικηγορικά γραφεία είναι υποχρεωμένα και αυτά με τη σειρά τους να ψηφιοποιήσουν αρκετές από τις διαδικασίες που ακολουθούν για να μπορέσουν και να ανταπεξέλθουν στην νέα πραγματικότητα. Γενικότερα, η προσαρμογή στη νέα εποχή μπορεί να βοηθήσει πολύ στην ανταγωνιστικότητα της επιχείρησης, αλλά και στην απόδοσή της. Ένα από τα κύρια ωφέλη της ψηφιοποίησης είναι η εξοικονόμηση χρόνου. Η ψηφιοποίηση των διαδικασιών, όπως είναι η ανάλυση εγγράφων, χρόνου εργασίας και η προετοιμασία υποθέσεων, μπορεί να αυτοματοποιηθεί και να επιταχύνει και τις εσωτερικές διαδικασίες. Από την επικοινωνία που έχουμε και εμείς τα τελευταία χρόνια με δικηγορικά γραφεία που χρησιμοποιούν ήδη το Ελόρους, βλέπουμε πως δυσκολεύονται πολύ σε σχέση με τη νέα ψηφιακή εποχή. Όμως υπάρχουν και άλλα που κατανοούν πλήρως τις δυνατότητες της τεχνολογίας και χρησιμοποιούν, για παράδειγμα, AI τεχνολογίες για να επιταχύνουν διαδικασίες όπως η ανάλυση και η περίληψη εγγράφων, να κάνουν προβλέψεις για υποθέσεις που αναλαμβάνουν και πολλά ακόμη. Ωστόσο, είναι σημαντικό να αναφερθεί πως παρατηρείται μια διαφοροποίηση μεταξύ των δικηγορικών γραφείων ως προς την αντίληψή τους σε σχέση με την ψηφιοποίηση. Εδώ μπορούμε να δούμε και μερικές πτυχές της ψηφιοποίησης, καθώς και τα πλεονεκτήματα που μπορούν να προσφέρουν. Με τη χρήση ενός εργαλείου διαχείρισης έργου, τα δικηγορικά γραφεία μπορούν να παρακολουθούν την πρόοδο των υποθέσεων, να διαχειρίζονται τις προθεσμίες, να αναθέτουν αποτελεσματικά τα καθήκοντα στα μέλη της ομάδας,
αλλά και να παρακολουθούν τα οικονομικά κάθε έργου για να είναι σίγουροι ότι δεν χάνουν χρήματα. Αντίστοιχα, με την χρήση ενός CRM εργαλείου, μπορείτε να διαχειρίζεστε τους υπάρχοντες πελάτες σας, αλλά και νέους υποψήφιους πελάτες, χρησιμοποιώντας τους αυτοματισμούς που σας παρέχουν τέτοια συστήματα για προσωποποιημένη επικοινωνία. Όπως έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενο slide, μια εύκολη και αποτελεσματική καταγραφή χρόνου εργασίας σας βοηθά να παρακολουθείτε και την αποδοτικότητα της ομάδας σας, αλλά και να τιμολογείτε ακριβώς τον χρόνο που αφιερώνετε σε κάθε υπόθεση. Σχετικά τώρα με την τιμολόγηση, η άμεση τιμολόγηση βάσει του χρόνου εργασίας και άλλων χρεώσεων βοηθά πολύ στη βελτίωση ρυθμού ροής εργασιών, αλλά και τη διατήρηση της οικονομικής ευημερίας της εταιρείας. Ένα ακόμη πολύ σημαντικό κομμάτι της ψηφιοποίησης είναι η δυνατότητα ψηφιακής υπογραφής. Η ψηφιακή υπογραφή σας επιτρέπει να στείλετε και να υπογράψετε τα έγγραφά σας με ασφάλεια, αυτοματοποιημένα, και έτσι να κερδίσετε και χρόνο, ο οποίος φυσικά μπορεί να αφιερωθεί σε άλλες σημαντικότερες εργασίες. Επίσης, σημαντική είναι και η καταγραφή των εξόδων της εταιρείας, συμπεριλαμβανομένων των εξόδων των μελών της ομάδας. Τέτοια έξοδα μπορεί να είναι τα ταξιδιωτικά έξοδα, αναλώσιμα, λογαριασμοί τηλεφώνου και ούτω καθεξής. Κάθε μέλος της ομάδας μπορεί να συγκεντρώνει πιθανά έξοδα που έχει κάνει σε ένα κεντρικό σημείο, το οποίο θα βοηθήσει πολύ στο να μειωθεί και ο χρόνος διαχείρισης και για το λογιστήριο. Ταυτόχρονα μπορείτε να αποδέχεστε πληρωμές online και να βελτιώσετε έτσι και το ρυθμό ροής των χρημάτων, να λαμβάνετε άμεσα πληρωμές από τους πελάτες σας, αλλά παρέχετε και σε εκείνους καλύτερη εξυπηρέτηση. Τέλος, για να έχετε μια ολοκληρωμένη εικόνα για τα έσοδα, τα έξοδα και τις οικονομικές υποχρεώσεις και απαιτήσεις της εταιρείας, μπορείτε να το πετύχετε κάνοντας και πάλι χρήση ενός ERP συστήματος. Με τη χρήση ενός τέτοιου συστήματος μπορείτε να αξιολογήσετε τα οικονομικά σας δεδομένα, να παράγετε αναλυτικές αναφορές για εσάς αλλά και το λογιστή σας και έτσι να λαμβάνετε στρατηγικές αποφάσεις βασισμένες στα παραπάνω δεδομένα. Γενικότερα, η ψηφιοποίηση και η προσαρμογή σας στις νέες τάσεις και απαιτήσεις της ψηφιακής εποχής είναι πάρα πολύ σημαντική, καθώς μπορεί συνολικά να βελτιώσει και την απόδοσή σας, αλλά και να αυξήσει την ανταγωνιστικότητά σας. Μετά από τα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν σε σχέση με την οικονομική διαχείριση, αλλά και το πώς η ψηφιοποίηση μπορεί να λύσει τα περισσότερα από αυτά, πάμε να δούμε πώς μπορεί να γίνει μια σωστή ανάλυση κόστους για ένα έργο. Για να υπολογίσουμε σωστά το κόστος ενός έργου, θα πρέπει να συμπεριληφθούν τα άμεσα αλλά και τα έμεσα κόστη του. Τα άμεσα κόστη αφορούν τα κόστη υλοποίησης ενός συγκεκριμένου έργου, ενώ τα έμεσα κόστη είναι αυτά που αφορούν την γενική λειτουργία και την ανάπτυξη της επιχείρησης. Ξεκινώντας από το άμεσο κόστος εργασίας, θα πρέπει αρχικά να υπολογίσετε πόσο σας κοστίζει κάθε ώρα εργασίας για τα μέλη της ομάδας, ανεξάρτητα αν πρόκειται για μισθωτό ή εξωτερικό συνεργάτη. Για να είναι αποτελεσματική όμως η ανάλυση κόστους, σίγουρα θα πρέπει να συνυπολογιστούν αναλογικά σε κάθε έργο και τα έμεσα κόστη της επιχείρησης. Για παράδειγμα, αν η εταιρεία κάνει προωθητικές ενέργειες για να αυξήσει το πελατολογιό της, θα πρέπει να συνυπολογιστεί το συγκεκριμένο κόστος αναλογικά και στα νέα έργα που θα αναλάβει. Αντίστοιχα παραδείγματα είναι και η ανάπτυξη νέων προϊόντων ή υπηρεσιών, η επικοινωνία, η εκπαίδευση προσωπικού, το ενίκιο, οι λογαριασμοί και πολλά άλλα. Με αυτόν τον τρόπο η εταιρεία μπορεί να προσφέρει πιο ρεαλιστικές προσφορές στους πελάτες της, βελτιώνοντας την ακρίβεια και της κοστολόγησης, όπου κοστολόγηση εννοούμε και την συνολική τιμή του έργου. Αντίστοιχα κρίσιμη είναι και η ορθή κοστολόγηση των υπηρεσιών που παρέχεται. Εφόσον υπολογίσετε το πραγματικό κόστος κάθε υπηρεσίας που προσφέρετε, θα πρέπει να προσθέσετε και ένα ποσοστό, το οποίο είναι το κέρδος που επιθυμείτε να έχετε. Το περιθώριο κέρδους μπορείτε να το υπολογίσετε βάσει των χρεώσεων που προσφέρουν οι ανταγωνιστικές εταιρείες του κλάδου, ενώ θα μπορούσατε και να το αυξήσετε ή να το μειώσετε, ανάλογα με τα ωφέλη που μπορεί να έχετε σαν εταιρεία από ένα συγκεκριμένο έργο. Ωστόσο, η καθοριστική παράμετρος
είναι η ικανότητα της εταιρείας να αναγνωρίσει τα ωφέλη που μπορεί να προκύψουν από ένα συγκεκριμένο έργο. Για παράδειγμα, αν η επιχείρηση πιστεύει ότι η εκτέλεση ενός συγκεκριμένου έργου μπορεί να τους προσφέρει μελλοντικές ευκαιρίες για ακόμη πιο κερδοφόρα έργα, τότε η εταιρεία θα μπορούσε να μειώσει το περιθώριο κέρδους στο συγκεκριμένο έργο, θεωρώντας το και σαν επένδυση για το μέλλον. Αντίστοιχα, εάν η επιχείρηση έχει υψηλή εισρωή νέων έργων και το περιθώριο κέρδους στα τρέχοντα έργα είναι ήδη αρκετά ικανοποιητικό, τότε θα μπορούσε να αυξήσει το περιθώριο κέρδους σε κάποιο επικείμενο έργο. Με αυτόν τον τρόπο η εταιρεία θα μπορούσε να δοκιμάσει μια γενικότερη αύξηση στην τιμολογιακή της πολιτική, χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερο ρίσκο, καθώς έχει ήδη εξασφαλίσει ρευστότητα από τα υπόλοιπα έργα που έχει ήδη αναλάβει. Σε κάθε περίπτωση, η γνώση του πραγματικού κόστους των υπηρεσιών είναι κρίσιμη για τη διατήρηση της οικονομικής ασφάλειας της επιχείρησης, αλλά και για τη λήψη καλύτερων αποφάσεων. Ανάλογα με τις συνθήκες και τους στόχους της επιχείρησης, το περιθώριο κέρδους μπορεί να προσαρμοστεί ή να επανεκτιμηθεί περιοδικά. Το πλεονέκτημα της κατάλληλης κοστολόγησης είναι πολλαπλό. Πρώτον, διασφαλίζει ότι η επιχείρηση λαμβάνει αρκετά έσοδα για την κάλυψη του κόστου των υπηρεσιών της και για να έχει κέρδος. Δεύτερον, επιτρέπει στην εταιρεία να είναι ανταγωνιστική στην αγορά, προσφέροντας και ανταγωνιστικές τιμές στους πελάτες. Και τρίτον, επιτρέπει την αποδοτική διαχείριση των οικονομικών πόρων της επιχείρησης και τη μέτρηση της απόδοσής της σε σχέση με τους στόχους της. Πέρα όμως από την σωστή κοστολόγηση έργων και των εργασιών, εξίσου σημαντική είναι και η ανάλυση παραγωγικότητας της ομάδας για την αποτελεσματικότερη λειτουργία της εταιρείας σας. Κατανοώντας πώς διανέμεται ο χρόνος εργασίας της ομάδας σας σε διαφορετικά έργα και πελάτες, μπορείτε να προβείτε και εγκαίρως σε πιθανές βελτιώσεις των διαδικασιών που ακολουθείτε. Με τη συγκεκριμένη πληροφορία μπορείτε να διανύμετε τα έργα πιο σωστά στην ομάδα, αποφεύγοντας και την υπερβολική επιβάρυνση ορισμένων μελών. Επίσης, μπορείτε να αναγνωρίσετε τους πελάτες που απαιτούν περισσότερο χρόνο χωρίς να πληρώνουν, και αυτό θα σας επιτρέψει να προσαρμόσετε τους όρους συνεργασίας ή και τη χρέωσή σας αναλόγως. Πολύ σημαντικός επίσης είναι και ο μη χρεώσιμος χρόνος. Ο μη χρεώσιμος χρόνος είναι ο χρόνος που, για παράδειγμα, καταναλώνετε στα εσωτερικά meetings με την ομάδα σας, στη νομική έρευνα, στην αποστολή email και προσφορών και πολλά άλλα. Αυτοματοποιώντας ως το δυνατόν περισσότερο κάποιες από τις εσωτερικές σας διαδικασίες, σταδιακά θα μπορούσατε και να μειώσετε τον μη χρεώσιμο χρόνο, επομένως να αυξήσετε και τα έσοδά σας. Παράλληλα, με την ανάλυση παραγωγικότητας της ομάδας σας, θα μπορέσετε και να αναγνωρίσετε τα πιο αποδοτικά μέλη, γεγονός που θα επιτρέψει και στη διοίκηση να λάβει μέτρα για την ενίσχυση και την ανάπτυξή τους, όπως είναι η αύξηση αρμοδιοτήτων ή και μισθολογικές ρυθμίσεις. Όλες αυτές οι πρακτικές βοηθούν πολύ στη δημιουργία μιας οργανωμένης ομάδας που μπορεί και να ανταποκριθεί αποτελεσματικά στις απαιτήσεις του επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Πάμε να δούμε τώρα και μερικούς από τους σημαντικότερους δείκτες που θα μπορούσατε να παρακολουθείτε για να μπορέσετε να διαχειριστείτε και σωστά την ομάδα σας. Θα πρέπει αρχικά να έχετε μια συνολική εικόνα των έργων και των ωρών εργασίας που αφιερώνει η ομάδα σας κάθε μήνα, ενώ στη συνέχεια θα πρέπει να αναλύσετε τις ώρες εργασίας σας ανά έργο, χρονική διάρκεια και δικηγόρο και να συνδυάζετε αυτή την πληροφορία για να ανακαλύψετε την παραγωγικότητα της ομάδας σας και να βρείτε και πιθανούς τρόπους βελτίωσής της προς το όφελος φυσικά της επιχείρησης. Μια ακόμη ανάλυση που μπορεί να σας βοηθήσει σε λήψη σωστότερων αποφάσεων όσον αφορά την ανάπτυξη της επιχείρησής σας είναι η ανάλυση πωλήσεων και η διαχείριση οικονομικών. Η αναλογία εισπραχθέντων ανεξόφλητων παρέχει μια εικόνα της ρευστότητας της επιχείρησής σας. Η ιδανική αναλογία είναι περίπου 80/20 εισπραχθέντα ανεξόφλητα και όσο μικρή είναι αυτή η αναλογία, προφανώς μεγαλώνει και το ρίσκο για την επιχείρηση. Με τη χρήση ενός συστήματος ERP θα μπορούσατε επίσης να στείλετε αυτοματοποιημένες υπενθυμίσεις στους πελάτες σας για την εξόφληση των παραστατικών. Γενικά με τις αυτοματοποιημένες υπενθυμίσεις θα μπορέσετε να μειώσετε τον χρόνο διαχείρισης αλλά και ελέγχου από την πλευρά σας
και ταυτόχρονα θα βγείτε και από την δύσκολη θέση να στείλετε προσωπικά μηνύματα στους πελάτες για να προβούν στην εξόφληση του ποσού. Όπως και στους δείκτες παραγωγικότητας που αναφέραμε προηγουμένως, και για την αποτελεσματική ανάλυση των πωλήσεων, θα πρέπει να παρακολουθείτε δείκτες που αναφέρονται τόσο στη γενική εικόνα της επιχείρησης, αλλά και πιο ειδικούς για κάθε έργο που αναλαμβάνετε. Οι σημαντικότεροι λοιπόν δείκτες είναι ο συνολικός τζίρος της επιχείρησης και ο καθαρός, δηλαδή αφαιρώντας τις φορολογικές υποχρεώσεις της επιχείρησης, τα εισπραχθέντα έσοδα, τα ανεξόφλητα έσοδα, καθώς και η αναλογία τους που αναφέραμε νωρίτερα. Μέσω του δείκτη τζίρος αναϋπηρεσία, αν παρέχετε πολλές υπηρεσίες, θα μπορούσατε να τις κατηγοριοποιήσετε ανάλογα και να αξιολογήσετε και την κερδοφορία τους. Τέλος, σημαντικό είναι να αναλύετε και τις σχέσεις σας με κάθε πελάτη ξεχωριστά, παρακολουθώντας για παράδειγμα τον τζίρο αναπελάτη και τα ανεξόφλητα αναπελάτη. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας μέχρι εδώ. Τώρα ο κύριος Στρατάκης θα συνεχίσει παρουσιάζοντας κάποια πράγματα ειδικότερα με το Ελόρους. Απλώς παρακαλώ δώστε μας πολύ λίγο χρόνο για να ξεκινήσει την παρουσίαση από την δική του οθόνη. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι ο Γιώργος, είμαι ένας από τους δημιουργούς του Ελόρους και μαζί σήμερα θα δούμε το πιο πρακτικό, κομμάτι του webinar. Αρχικά θα δούμε τι ακριβώς είναι το Ελόρους και πώς μπορεί να βοηθήσει ένα δικηγορικό γραφείο. Το Ελόρους λοιπόν ξεκίνησε το 2014 ως η πρώτη online εφαρμογή τιμολόγησης στην Ελλάδα και 10 χρόνια μετά έχει εξελιχθεί ώστε να προσφέρει μια ολοκληρωμένη λύση για την οικονομική διαχείριση μιας εταιρείας. Ανεξάρτητα από το μέγεθος της εταιρείας, είτε δηλαδή μιλάμε για κάποιον ελεύθερο επαγγελματία, είτε για μια μεγαλύτερη ομάδα, το Ελόρους μέσα από μια ενιαία πλατφόρμα προσφέρει λύσεις και εργαλεία γύρω από 3 βασικούς άξονες: την καταγραφή χρόνου, την ηλεκτρονική τιμολόγηση και τη διαχείριση εξόδων. Πάμε όμως σιγά σιγά να τα δούμε αυτά στην πράξη μέσα από το περιβάλλον της εφαρμογής. Εδώ να σας αναφέρω ότι τα δεδομένα που θα δείτε στο demo είναι εικονικά και έχουν δημιουργηθεί για τις ανάγκες του σημερινού webinar. Ωραία. Οπότε η εικόνα που βλέπετε στην οθόνη σας είναι και η πρώτη εικόνα που θα δει κάποιος μόλις ολοκληρώσει την εγγραφή του στην εφαρμογή, στην οποία μπορεί να αποκτήσει γρήγορα μια εικόνα για την οικονομική κατάσταση της εταιρείας του. Για να φτάσει όμως στο σημείο να βλέπει αυτούς τους οικονομικούς δείκτες, θα πρέπει πρώτα να προηγηθεί η καταχώρηση κάποιων δεδομένων στο Ελόρους. Ας ξεκινήσουμε με την καταγραφή του χρόνου εργασίας. Σε αυτό το κομμάτι να σας αναφέρω ότι έχουμε συναντήσει αρκετές περιπτώσεις δικηγορικών εταιριών που είτε δεν κάνουν καθόλου καταγραφή χρόνου, οπότε και αντιμετωπίζουν τα προβλήματα που ανέλησε προηγουμένως η Μαρκέλα, είτε αν το κάνουν επιλέγουν ένα μη παραγωγικό τρόπο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι μια δικηγορική εταιρεία η οποία πριν ξεκινήσει να χρησιμοποιεί το Ελόρους ακολουθούσε την εξής διαδικασία. Κάθε δικηγόρος κατέγραφε το χρόνο εργασίας του σε ένα ξεχωριστό Excel και μάλιστα υπήρχε ένα επιπλέον άτομο της ομάδας που ήταν υπεύθυνο να συλλέξει και να ενοποιήσει όλα αυτά τα Excel, ώστε στη συνέχεια να χρησιμοποιηθεί πληροφορία είτε για τη τιμολόγηση των πελατών είτε για την εσωτερική ανάλυση της παραγωγικότητας της ομάδας. Προφανώς όλη αυτή η διαδικασία δεν ήταν περιττή αν η εταιρεία είχε επιλέξει να χρησιμοποιεί ένα ενιαίο σύστημα καταγραφής χρόνου, όπως για παράδειγμα είναι και το Ελόρους. Τώρα, η καταγραφή χρόνου στο Ελόρους είναι μια απλή και γρήγορη διαδικασία, η οποία γίνεται με 2 διαφορετικούς τρόπους. Γίνεται είτε σε πραγματικό χρόνο, με χρήση του χρονομετρητή. Ο δικηγόρος επιλέγει το έργο, το είδος της εργασίας, καταχωρεί μια σύντομη περιγραφή για την εργασία που κάνει. Όπως βλέπετε, έχει ήδη ξεκινήσει ο χρονομετρητής και μετράει σε πραγματικό χρόνο και μόλις ολοκληρώσει την εργασία του μπορεί να σταματήσει το χρονομετρητή και ο χρόνος του θα αποθηκευτεί απευθείας στο Ελόρους. Με παρόμοιο τρόπο μπορεί να καταγράψει και χειροκίνητα το χρόνο του. Η μόνη διαφορά εδώ πέρα είναι ότι θα πρέπει να καταχωρήσει βασικά τον ακριβή χρόνο εργασίας του
έστω ότι είναι 2 ώρες. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι έχουμε αναπτύξει και ένα browser extension στο Elorus, μέσα από το οποίο ο δικηγόρος μπορεί να καταγράψει το χρόνο του και εκτός εφαρμογής, δηλαδή χωρίς να χρειαστεί να κάνει είσοδο με το λογαριασμό του στο Elorus. Πάλι είτε σε πραγματικό χρόνο, είτε και χειροκίνητα. Το extension αυτό λειτουργεί τόσο σε Chrome Mozilla, όσο σε Chrome, και σε Mozilla Firefox. Ωραία. Τώρα είδαμε ότι το πρώτο πράγμα που επιλέγει ο δικηγόρος κατά την καταγραφή χρόνου είναι το έργο. Ένα έργο για το Elorus θα μπορούσε, για παράδειγμα, να είναι μια συγκεκριμένη υπόθεση ή ένα συμβόλαιο με πελάτη σας, στο πλαίσιο του οποίου έχετε συμφωνήσει να προκύψει μια τελική χρέωση ανά ώρα εργασίας. Πάμε να δούμε τι εικόνα έχει ένα τέτοιο έργο μέσα στην εφαρμογή. Όσο οι δικηγόροι εδώ καταγράφουν χρόνο για το συγκεκριμένο έργο, προκύπτει ένας συνολικός χρόνος, μέρος του οποίου μπορεί να είναι είτε χρεώσιμος, είτε μη χρεώσιμος. Επιπλέον, ο χρεώσιμος χρόνος μπορεί να τιμολογηθεί και να προκύψει κάποιο έσοδο από το συγκεκριμένο έργο για την εταιρεία. Πάμε να δούμε πώς ο χρεώσιμος χρόνος μπορεί να μετατραπεί σε τιμολόγιο προς τον πελάτη μέσα από μια απλή και γρήγορη διαδικασία. Πατώντας το κουμπί τιμολόγηση έργου, και αφού προσπεράσουμε 1-2 οθόνες εδώ για χάρη ευκολίας, θα δούμε ότι το Elorus υπολογίζει τα ποσά και συμπληρώνει αυτόματα τις λεπτομέρειες του τιμολογίου. Και μισό λεπτό να προσθέσω και το ΦΠΑ. Ωραία. Και μόλις γίνει η έκδοση του τιμολογίου, αυτό θα υποβληθεί αυτόματα στο MyData, σύμφωνα με τις νομικές απαιτήσεις ΑΔΕ. Προφανώς και αν κάποιος θέλει να εκδώσει ένα τιμολόγιο το οποίο δεν προέκυψε στα πλαίσια ενός έργου που χρεώνεται ανά ώρα εργασίας, μπορεί να το κάνει συμπληρώνοντας χειροκίνητα τη συγκεκριμένη φόρμα. Σε κάθε περίπτωση, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Το τιμολόγιο έχει τη μορφή που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Και όπως βλέπετε, έχει μια συγκεκριμένη εμφάνιση, η οποία μπορεί μάλιστα να τροποποιηθεί με βάση τις ανάγκες της εταιρικής σας ταυτότητας. Τώρα, το τελευταίο βήμα που μένει για να ολοκληρωθεί η διαδικασία τιμολόγησης είναι η αποστολή του τιμολογίου μέσω email στον πελάτη σας. Πατώντας το συγκεκριμένο κουμπί, θα ανοίξει η φόρμα επεξεργασίας email, όπου μπορείτε να επεξεργαστείτε τις λεπτομέρειες του email και να το αποστείλετε στον πελάτη σας. Ωραία. Ας περάσουμε τώρα, είδαμε μέχρι τώρα πώς γίνει η καταγραφή χρόνου, πώς εκδίδεται ένα παραστατικό. Ας περάσουμε και στο τρίτο κομμάτι, που είναι η διαχείριση των εξόδων. Λοιπόν, στο Elorus μπορείτε να καταχωρείτε τόσο τα τιμολόγια αγοράς των προμηθευτών σας, όσο και άλλα εταιρικά έξοδα, όπως είναι το ενίκιο των γραφείων ή τα εισιτήρια από κάποιο ταξίδι που ενδεχομένως έχετε χρειαστεί να κάνετε. Πρόσφατα, μάλιστα, προσθέθηκε μια δυνατότητα στην εφαρμογή για να αυτοματοποιηθεί η διαδικασία συλλογής αρχείων και να διευκολυνθεί η καταχώρησή τους ως έξοδα στο Elorus. Έστω λοιπόν ότι έχετε πάρει κάποιο ταξί για ένα ραντεβού με πελάτη σας και θέλετε να καταχωρήσετε την απόδειξη που μόλις λάβατε στο Elorus. Μπορείτε να τραβήξετε μια φωτογραφία της απόδειξης και να την αποστείλετε σε μια ειδική διεύθυνση email. Η απόδειξη θα αποθηκευτεί αυτόματα ως αρχείο στην ενότητα εφαρμογής που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Και έπειτα είτε εσείς είτε κάποιο άλλο άτομο της ομάδας σας μπορεί πολύ εύκολα να το καταχωρήσει ως έξοδο στο Elorus, βλέποντας την απόδειξη στο δεξιό μέρος και καταχωρώντας τις λεπτομέρειες και τα ποσά, τις λεπτομέρειες του εξόδου στο αριστερό μέρος. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, η δυνατότητα συλλογής εξόδων, το οποίο γίνεται σε ένα... Οπότε, αν συγκεντρώσετε όλα τα έξοδα σε ένα μέρος, η συγκεκριμένη δυνατότητα μπορεί να φανεί ιδιαίτερα χρήσιμη ακόμα και για τον λογιστή σας, ο οποίος μπορεί στο τέλος του μήνα ή του τριμήνου να μπει στο Elorus με το δικό του ζευγάρι κωδικών και να κατεβάσει τα έξοδα που επιθυμεί για το δικό του αρχείο, για τις δικές του ανάγκες.
Και μιας και αναφέραμε το λογιστή, να σας πω ότι παρόλο που το Ελόρους μπορεί να βοηθήσει σε κάποιες περιπτώσεις το λογιστή και να διευκολύνει τη μεταξύ σας συνεργασία, δεν είναι μια πλατφόρμα που θα καλύψει τις λογιστικές ανάγκες μιας εταιρείας, ούτε έχει σκοπό να αντικαταστήσει το ρόλο του λογιστή. Ο άνθρωπος ο οποίος θα πάρει ουσιαστικά τη μεγαλύτερη αξία και στον οποίο απευθύνεται κατά κύριο λόγο το Ελόρους είναι ο ίδιος ο ιδιοκτήτης της εταιρείας. Ωραία. Οπότε, για να συνοψίσουμε τι έχουμε δει μέχρι τώρα, έχουμε δει την καταγραφή χρόνου, πώς γίνεται η καταχώρηση των εσόδων και των εξόδων στην εφαρμογή και πάμε να δούμε τι συμπληρωματικά εργαλεία προσφέρει το Ελόρους στον ιδιοκτήτη της εταιρείας, ώστε να εκμεταλλευτεί τα δεδομένα αυτά και να εξάγει χρήσιμα συμπεράσματα για την οικονομική κατάσταση της εταιρείας του, αλλά και την παραγωγικότητα της ομάδας του. Μέσα στα χρόνια, να σας πω ότι έχουμε αναπτύξει ένα ολοκληρωμένο σύστημα αναφορών, το οποίο προβάλλει τα δεδομένα της εφαρμογής με δύο διαφορετικούς τρόπους. Είτε αναλυτικά σε μορφή πίνακα, είτε συνοπτικά σε μορφή διαγραμμάτων. Πάμε όμως να δούμε 2-3 τέτοια παραδείγματα στην πράξη. Ας ξεκινήσουμε με την αναλυτική αναφορά πωλήσεων, η οποία όπως βλέπετε είναι σε μορφή πίνακα. Η συγκεκριμένη αναφορά προβάλλει αναλυτικά όλα τα έσοδα της εταιρείας για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και επιπλέον μπορεί κάποιος να φιλτράρει ή ακόμα και να ομαδοποιήσει τα αποτελέσματα της αναφοράς με βάση συγκεκριμένα κριτήρια. Επιπλέον μπορεί να τα αποθηκεύσει στον υπολογιστή του είτε σε Excel είτε σε PDF μορφή. Ωραία. Πάμε να δούμε και πώς εμφανίζεται η αντίστοιχη αναφορά πωλήσεων στη συνοπτική της μορφή. Η αναφορά αυτή δίνει στον ιδιοκτήτη μια πλήρη εικόνα της δυναμικής των εσόδων και της ρευστότητας της εταιρείας του, καθώς μπορεί να παρακολουθεί το σύνολο των πωλήσεών του, προ και μετά ΦΠΑ, το συνολικό ποσό που έχει εισπραχθεί και ποιο παραμένει ανεξόφλητο ή ακόμα και ληξιπρόθεσμο. Παρακάτω στην ίδια αναφορά, ο ιδιοκτήτης μπορεί να ανακαλύψει ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί του πελάτες, αλλά και ποια έργα του έχουν αποφέρει τα περισσότερα έσοδα. Ωραία. Και τέλος πάμε να δούμε και μία ακόμα αναφορά, η οποία παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τον ιδιοκτήτη της εταιρείας, καθώς αφορά την παραγωγικότητα της ομάδας του. Πιο συγκεκριμένα, στην αναφορά αυτή που βλέπετε και τώρα στην οθόνη σας, μπορεί να δει πώς κατανέμεται ο χρόνος εργασίας ανά πελάτη, ανά έργο ή ανά είδος εργασίας, τόσο συνολικά ως ομάδα, όσο και για κάθε μέλος της ομάδας ξεχωριστά. Έτσι μπορεί να απαντήσει σε κρίσιμα ερωτήματα, όπως σε ποια έργα αφιερώνει η ομάδα τον περισσότερο χρόνο, να συγκρίνει το κόστος των έργων αυτών σε σχέση με τα έσοδα που αποφέρουν και αν χρειαστεί να πάρει τις κατάλληλες αποφάσεις ώστε να αλλάξει την κατάσταση. Ωραία. Κάπου εδώ θα ολοκληρώσουμε το demo, θα συνεχίσουμε με την παρουσίαση. Σκοπός μας ήταν απλά να πάρετε μια αίσθηση της εφαρμογής και να δείτε τις βασικές λειτουργίες, χωρίς να μπούμε σε περιττές λεπτομέρειες που θα σας κουράσουν. Οπότε, ας επανέλθουμε στην παρουσίαση. Είδαμε μέχρι τώρα πώς το Ελόρους μπορεί να βοηθήσει ένα δικηγορικό γραφείο. Πάμε να δούμε γιατί ένα δικηγορικό γραφείο θα επιλέξει το Ελόρους για να οργανώσει τα οικονομικά του. Ίσως ο πιο σημαντικός λόγος, ο οποίος μας διαχωρίζει μάλιστα και από τον ανταγωνισμό, είναι ότι παρέχουμε ένα φιλικό προς το χρήστη περιβάλλον, το οποίο επιτρέπει ακόμα και σε κάποιον που δεν είναι εξοικειωμένος με τεχνολογία να το χρησιμοποιήσει με άνεση. Πέρα από τις βασικές λειτουργίες εφαρμογής που είδαμε προηγουμένως στο demo, να σας πω ότι έχουμε αναπτύξει πολλά συμπληρωματικά εργαλεία με σκοπό την αυτοματοποίηση διαδικασιών αλλά και η διευκόλυνση της καθημερινότητας του επαγγελματία. Χαρακτηριστικά παραδείγματα τέτοιων λειτουργιών είναι οι αυτόματες ειδοποιήσεις για την εξόφληση υπολείπων πελατών, αλλά και η αυτόματη καταχώρηση επαναλαμβανόμενων εξόδων, όπως είναι για παράδειγμα το μηνιαίο ενίκιο της εταιρείας. Μια άλλη πάρα πολύ χρήσιμη δυνατότητα για τις δικηγορικές εταιρείες είναι η δημιουργία ρόλων χρήστη. Ουσιαστικά, κάτω από ένα ρόλο ομαδοποιούνται συγκεκριμένα δικαιώματα πρόσβασης, τα οποία επιτρέπουν σε ένα χρήστη της εφαρμογής να δει και να επεξεργαστεί μόνο τα δεδομένα που τον ενδιαφέρουν. Για παράδειγμα, ένας associate θα μπορούσε να μην έχει πρόσβαση στα οικονομικά δεδομένα της εταιρείας, αλλά να κάνει μόνο καταγραφή χρόνου.
Αντίστοιχα, ένας senior associate θα μπορούσε να έχει μερική πρόσβαση σε οικονομικά δεδομένα για συγκεκριμένα έργα, ενώ προφανώς ένας partner θα μπορούσε να έχει πρόσβαση σε όλα τα δεδομένα της εφαρμογής. Ωραία, ας μιλήσουμε τώρα για την ασφάλεια των δεδομένων, η οποία και αποτελεί προτεραιότητα για μας. Τόσο τα δικά σας δεδομένα, όσο και αυτά των πελατών σας αποθηκεύονται με ασφάλεια στις υποδομές μας, οι οποίες αναφέρουμε ότι βρίσκονται εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και κάτω από την πιστοποίηση του ISO ασφαλείας 27001. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερες λεπτομέρειες για την ασφάλεια και τι πολιτικές ακολουθούμε, προφανώς μπορείτε να μας στείλετε μετά το τέλος του webinar. Και τέλος, να πούμε ότι ένας ακόμη λόγος να επιλέξει ένα δικηγορικό γραφείο του Ελόρους, για τον οποίο μάλιστα είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι, είναι η ποιότητα της υπηρεσίας υποστήριξης πελατών μας. Η υποστήριξη πελατών παρέχεται μέσω chat, email και τηλεφώνου και μάλιστα εντελώς δωρεάν, σε αντίθεση με ό,τι έχουμε δει τελευταία να γίνεται σε ανταγωνιστικές πλατφόρμες. Ωραία. Σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι το Ελόρους δεν είναι μια λύση που απευθύνεται αποκλειστικά και μόνο σε δικηγορικές εταιρείες. Έτσι, μέχρι σήμερα, περισσότεροι από 45.000 ελεύθεροι επαγγελματίες και επιχειρήσεις έχουν εγγραφεί και χρησιμοποιούν την εφαρμογή, με το μεγαλύτερο ποσοστό αυτό να έχουν βάσει την Ελλάδα. Περισσότερες από 700 είναι οι δικηγορικές εταιρείες που έχουν γραφτεί στο Ελόρους, ενώ 550 από αυτές βρίσκονται στην Ελλάδα. Ίσως η πιο αξιοσημείωτη συνεργασία που έχουμε αναπτύξει στο συγκεκριμένο τομέα είναι με την δικηγορική εταιρεία Κουταλίδη. Από την πρώτη στιγμή που έδειξαν ενδιαφέρον για τις υπηρεσίες μας, τους βοηθήσαμε τόσο με το αρχικό σετάρισμα του λογαριασμού τους, βασισμένοι στις δικές τους ανάγκες, αλλά και με την εκπαίδευση της ομάδας τους, ώστε να έχουν μια ομαλή μετάβαση στην πλατφόρμα μας. Έχοντας κλείσει πλέον 2 χρόνια χρήσης εφαρμογής, είναι σε θέση να αναγνωρίσουν την αξία που πήραν από το Ελόρους, λέγοντας μάλιστα ότι η όλη διαδικασία καταγραφής και ανάλυσης χρόνου μέσα από την εφαρμογή μας τους βοήθησε να αυξήσουν σημαντικά τα έσοδα της εταιρείας. Περισσότερες λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο case study μπορείτε να διαβάσετε στην ιστοσελίδα μας ή θα σας στείλουμε και το συγκεκριμένο link στο chat του webinar. Πριν όμως ολοκληρώσουμε και περάσουμε σε δικές σας ερωτήσεις, να σας πούμε ότι όποιος από εσάς ενδιαφέρεται μπορεί να εγγραφεί στην εφαρμογή και να αποκτήσει δωρεάν πρόσβαση στο στάνταρ πλάνο μας για 30 ημέρες. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να ολοκληρώσετε την εγγραφή σας από το link που θα σας στείλουμε στο chat του webinar. Το ίδιο link θα το λάβετε και μέσω email μετά τη λήξη του και να χρησιμοποιήσετε το συγκεκριμένο κωδικό στο τελευταίο βήμα της εγγραφής σας. Να σημειώσουμε ότι η συγκεκριμένη προσφορά ισχύει αποκλειστικά και μόνο για νέους χρήστες της εφαρμογής. Ωραία. Ας περάσουμε τώρα, για όσο χρόνο απομένει, να δούμε μερικές από τις δικές σας ερωτήσεις. Θα δώσω το λόγο στη Φανή να απαντήσει κάποιες που αφορούν τη Lawspot και στη συνέχεια θα επανέλθω να απαντήσω και εγώ κάποιες από τις ερωτήσεις. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Λοιπόν, ξεκινώντας, βλέποντας κάποιες από τις ερωτήσεις που μας έχετε ήδη θέσει, βλέπω ότι πολλοί από εσάς έχετε προβληματιστεί σχετικά με το marketing και την παρουσία στα social media ως τρόπο προβολής και προώθησης των υπηρεσιών σας. Σύμφωνα με τη δική μας άποψη και με βάση την εμπειρία μας, μια ιστοσελίδα, το online marketing και η παρουσία στα social media σίγουρα αποτελούν μία μέθοδο προβολής των υπηρεσιών, αλλά όχι τη βέλτιστη δυνατή. Έχει ίσως νόημα περισσότερο στη λογική του brand awareness, αλλά και πάλι και αυτό αρκετά περιορισμένα. Θα πρέπει, κατά τη γνώμη μας, να υπάρχουν και άλλα πιο στοχευμένα κανάλια. Ποιος όμως είναι λοιπόν ο καλύτερος δυνατός τρόπος διαφήμισης μιας δικηγορικής εταιρείας ή ενός γραφείου? Κατά την άποψή μας είναι η νομική αρθρογραφία. Ο μέσος πολίτης πλέον αναζητά πληροφορίες στο διαδίκτυο για τα πάντα, πριν ακόμα απευθυνθεί σε κάποιον επαγγελματία, συμπεριλαμβανομένων και των νομικών πληροφοριών.
Για το λόγο αυτό, η αρθρογραφία, ιδίως όταν είναι διατυπωμένη με τρόπο απλό και κατανοητό από μη νομικούς, ουσιαστικά αποτελεί μία πρώτη παρουσίαση του δικηγόρου στο κοινό και τους τομείς τους οποίους απασχολείται, εξειδικεύεται. Επίσης, μας έχετε κάνει πολλές ερωτήσεις σχετικά με τους τρόπους αύξησης της πελατείας και συνεπώς και των εσόδων. Η αύξηση της πελατείας ουσιαστικά είναι ένα παιχνίδι αριθμών. Δηλαδή, όσο μεγαλύτερο είναι το κοινό στο οποίο παρουσιάζουμε τις υπηρεσίες μας, τόσο περισσότερες είναι και οι πιθανότητες να προσελκύσουμε νέους πελάτες. Αυτό είναι και το βασικό πλεονέκτημα του διαδικτύου έναντι άλλων τρόπων, λίγο πιο παραδοσιακών τρόπων διαφήμισης. Το γεγονός ότι προσφέρει τη δυνατότητα προσέγγισης πολύ μεγάλου αριθμού ατόμων. Ωστόσο, είναι σημαντικό να επιλέξουμε σωστά το πού και το πώς προβάλλουμε τις υπηρεσίες μας. Μπορεί δηλαδή να έχουμε μια πολύ καλή ιστοσελίδα, να ανεβάζουμε τακτικά περιεχόμενο, να παρουσιάζουμε τις υπηρεσίες μας και τους συνεργάτες μας. Αν όμως ο ενδιαφερόμενος δεν μπορεί να μας βρει στις μηχανές αναζήτησης, τότε δεν υπάρχει και καμία περίπτωση να τον προσελκύσουμε ως πελάτη. Και αυτό είναι και το βασικό συγκριτικό πλεονέκτημα του Lawspot. Ο όγκος του περιεχομένου που ανεβαίνει καθημερινά, σε συνδυασμό με τις πρακτικές που ακολουθούμε σε επίπεδο Search Engine Optimization, βελτιστοποιούν τις πιθανότητες ο ενδιαφερόμενος να καταλήξει εν τέλει στη σελίδα μας και να βρει και να πάρει την πληροφορία που αναζητά από τον δικηγόρο που την παρέχει. Τέλος, όσον αφορά το Lawspot, βλέπουμε ότι έχετε στείλει και αρκετές ερωτήσεις που αφορά ζητήματα για τους δικηγόρους. Θα ήθελα να πω ότι στο Lawspot προσπαθούμε να ανεβάζουμε συχνά περιεχόμενο και να ενημερώνουμε για νομικά ζητήματα, αλλά και για ζητήματα που αφορούν το επάγγελμα του δικηγόρου, όπως για παράδειγμα δυνατότητες χρηματοδότησης κλπ. Οπότε μπορείτε να ενημερώνεστε από εκεί και για τέτοια ζητήματα. Αυτά από εμάς. Οπότε, Γιώργο, μπορείς να συνεχίσεις εσύ. Ωραία. Και εγώ με τη σειρά μου έχω σημειώσει 2-3 ερωτήσεις να σας απαντήσουμε. Μία από αυτές, μάλιστα, την έχουμε συναντήσει και στην καθημερινότητά μας, στο Ελαιόρους. Μας ρωτάτε αν το Ελαιόρους στην ουσία προσφέρει κάποια διασύνδεση με λογιστικά προγράμματα. Η σύντομη απάντηση είναι όχι. Για την ώρα δεν προσφέρουμε κάποια διασύνδεση με λογιστικό πρόγραμμα. Από τη στιγμή όμως που έχει μπει στη ζωή όλων των επαγγελματιών το MyData, μπορεί να παίξει το ρόλο του ενδιάμεσου, ώστε να προκύψει μια τέτοιου είδους διασύνδεση. Και τι εννοώ με αυτό. Το Ελαιόρους σήμερα στέλνει στο MyData τα δεδομένα που αφορούν τα έσοδα της εταιρείας, οπότε ο λογιστής από την πλευρά του μπορεί να αντλήσει μέσα από το δικό του πρόγραμμα τις αντίστοιχες εγγραφές. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και με την διαδικασία των εξόδων της εταιρείας. Εκεί συνήθως ο υπεύθυνος να τα υποβάλει στο MyData είναι ο ίδιος ο λογιστής και το κάνει συνήθως από το δικό του λογιστικό πρόγραμμα. Οπότε και το Ελαιόρους θα μπορούσε από τη δική του πλευρά να αντλήσει τόσο αυτά τα δεδομένα, όσο και αυτά που υποβάλλουν οι προμηθευτές της εταιρείας στο MyData και να τα μετατρέψει σε έξοδα. Οπότε έτσι δημιουργείται μια αμφίδρομη επικοινωνία του Ελαιόρους με τα λογιστικά προγράμματα, έχοντας ως ενδιάμεσο την πλατφόρμα του MyData. Σε αυτό το σημείο απλά να σας αναφέρω ότι έχουμε ήδη ξεκινήσει και δουλεύουμε τη δυνατότητα αποθήκευσης των τιμολογίων αγοράς που έχουν αποστείλει προμηθευτές του πελάτη μας ουσιαστικά στο MyData και να τα αποθηκεύσουμε να τα μετατρέψουμε ως έξοδα στο Ελαιόρους. Μία επόμενη ερώτηση που βλέπω εδώ είναι αν θα μπορούσε με AI να εξάγονται αναφορές σε πωλήσεις, εισπράξεις, σε πόσο χρόνο εισπράττεται ένα τιμολόγιο κτλ. Ωραία. Αρχικά να σας πω ότι για την ώρα στο Ελαιόρους δεν έχουμε χρησιμοποιήσει καθόλου την AI τεχνολογία για να αναπτύξουμε κάποια λειτουργία μέσα στην εφαρμογή.
Σίγουρα είναι ένας τομέας που μας ενδιαφέρει και θα ασχοληθούμε κάποια στιγμή στο μέλλον. Έχουμε ήδη συζητήσει εσωτερικά κάποιες ιδέες που αφορούν το συγκεκριμένο θέμα. Τώρα, τι θα μπορούσε να γίνει? Εφόσον όλα τα οικονομικά δεδομένα υπάρχουν ήδη στο λογαριασμό σας στο Elorus, αυτό που θα μπορούσε να γίνει είναι με τη βοήθεια κάποιου προγραμματιστή να αναπτυχθεί μια γέφυρα ανάμεσα στο Elorus και μια τρίτη εφαρμογή, η οποία χρησιμοποιεί AI τεχνολογία για να απαντήσει τέτοιου είδους ερωτήματα. Παράδειγμα μιας τέτοιας εφαρμογής θα μπορούσε να είναι το Power BI της Microsoft, και μάλιστα τυχαίνει να γνωρίζω ήδη κάποιον πελάτη μας που έχει δείξει ενδιαφέρον να αναπτύξει τη συγκεκριμένη γέφυρα, για τις ανάγκες της δικής του εταιρείας. Εμείς δηλαδή σαν εταιρεία δίνουμε τον τρόπο ένας προγραμματιστής να πάρει τα δεδομένα από το Elorus και προφανώς να τα χρησιμοποιήσει όπως θέλει σε μια τρίτη πλατφόρμα. Μία ακόμα ερώτηση που έχω σημειώσει εδώ είναι πώς αντιμετωπίζουμε το ψυχοφθόρο παζάρι των αμοιβών μας από τους εντολείς. Εν γέννη, ποια πρέπει να είναι τα όρια μας έναντι αυτών? Εντάξει, δεν ξέρω, είναι... Αυτή η ιστορία πονάει πάντα. Δεν ξέρω, το πρώτο πράγμα που μπορείτε να κάνετε προφανώς είναι η σωστή κοστολόγηση των υπηρεσιών σας, ώστε να γνωρίζετε μέχρι πόσο μπορείτε να πέσετε, ας πούμε, στην προσφορά που θα δώσετε στον πελάτη σας. Όπως είπαμε και στη διάρκεια της παρουσίασης, μπορείτε να προσαρμόσετε το περιθώριο κέρδους σας, ανάλογα με το υπάρχον όγκο πελατών που έχετε. Αυτό που σίγουρα όμως θα πρέπει να κάνετε είναι η αναλυτική καταγραφή χρόνου. Αυτό θα σας βοηθήσει να καταλάβετε μέχρι πού μπορείτε να φτάσετε την προσφορά σας. Δηλαδή, άμα καταγράφει το χρόνο τόσο όλων των μελών της ομάδας σε καθ' όλη τη διάρκεια του έργου, τόσο τα χρεώσιμα όσο και όλες τις ώρες σας, και τις χρεώσιμες και τις μη χρεώσιμες, θα μπορέσει και μοιραστείτε τα δεδομένα αυτά με τον πελάτη σας, ίσως να μπορέσει να αντιληφθεί την πραγματική αξία των υπηρεσιών σας και να μπορέσετε στην πράξη να πάρετε την αξία που θα θέλατε. Τώρα, εγώ δεν έχω σημειώσει κάποια άλλη ερώτηση. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος θέλει να απαντήσει. Έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Ωραία. Δεν πειράζει. Ίσως να το κλείσουμε εδώ πέρα και να μαζέψουμε τις υπόλοιπες ερωτήσεις που έχετε και να σας απαντήσουμε μέσω email. Οπότε, να σας πω να μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στην πλατφόρμα της Lawspot ή να επικοινωνήσετε απευθείας μαζί τους για να μάθετε περισσότερα για τις υπηρεσίες τους. Να σας υπενθυμίσω την προσφορά για όσους ενδιαφέρονται να δοκιμάσουν το Elorus στην πράξη. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για οποιαδήποτε απορία ή παρατήρηση προκύψει στο email που βλέπετε στην οθόνη σας, στο info@elorus.com. Οπότε, εκ μέρους όλων όσων συμμετείχαν στο σημερινό webinar, θα ευχαριστήσω για τον χρόνο σας. Ελπίζω να μην σας κουράσαμε και να βγει και κάτι χρήσιμο από όλο αυτό. Καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.